είναι ο φίλος μου ο Μαξ και αυτός είμαι εγώ ο Γκης. Και όπου θα περπατήσεις θα δεις τον Μαξ και τον Γκης και πολλά τέρατα μέσα στις πηγές μας, γύρω μας. Και τα παραπάνω τέρατα μας βγάζουν έξω από τα ρούχα μας, γύρω μας. Παιδιά, τι κάνετε? Like και subscribe για να φτάσουμε τους 100. Είσαι σίγουροι ότι θα κάνετε? Ελπίζω ναι. Γεια σας παιδιά, από μένα. Όχι bye bye. Άντε παιδιά, τι κάνετε? Κάντε με. Γράψτε μου στα σχόλια το όνομά σας στο Roblox για να σας κάνω friend. Ναι, γράψτε μου το και να ξέρετε πώς με λένε. Με λένε George13 στο Roblox. Ναι, είμαι ένα πιγκουίνο. Ναι, λοιπόν, μάγκες μου τι κάνετε? Εγώ είμαι καλά. Εσείς πιστεύω να είστε καλά. Ναι, τώρα τελευταία μου και άρρωστος. Bye bye guys.